Σύστημα ανασφάλειας. Ξέρεις, σε μερικές περιπτώσεις η ακρίβεια πετυχαίνει περισσότερο από τη δύναμη. Ακόμα κρατιέσαι καλά, βλέπω. Μπράβο, Μπαμπάρ. Υπέγραψε σε παρακαλώ αυτή την πρόσκληση για το ρατάξι και θα πάω να του την παραδώσω εγώ ο ίδιος. Μα φυσικά. Έχω προφηθεί τόσο πολύ στην προπόνηση για τον αυριανό αγώνα που παραλίγο να ξεχάσω τη δεξίωση. Μη φοβάστε, μεγαλειότατε, όλα είναι κανονισμένα. Μέχρι και τα μπαλόνια και οι γυρλάντες. Πηγαίνω στη ρινοχώρα για να δώσω πρόσκληση στο ρατάξι. Αν είναι έτσι, θα παραγγείλω λιγότερο χαβιάρι και περισσότερα πατατάκια. Λοιπόν, παιδιά, συστήματα. Πρώτα ας δοκιμάσουμε το σύστημα Σέντρα Πας Απευθείας Σουτ. Είναι το σύστημα Σέντρα Πάσα Απευθεία Σουτ και τα Νάπαλη. Αν δεν τους νικήσουμε έτσι δεν αξίζουμε τη νίκη διόλου. Μην ανησυχείτε, μεγαλειότατε. Έχουμε καταγράψει όλα τα συστήματά του στο κατασκοπικό με προπονητικό φάκελο. Έλα τώρα, Μπάζιλ, θα σχεδιάσουμε μια δυνατή άμυνα απέναντι σε όλα τα μυστικά συστήματα του Μπαμπάρ και θα τον νικήσουμε. Με συγχωρείτε, ήρθα να δω το Λόρδο Ρατάξι. Τι χαλαρότητα. Μ' ακούτε? Με συγχωρείτε, είμαι... Μήπως μπορείτε να με πάτε? Για δες. Με ακούτε? Μ' ακούτε? Υπάρχει κανένας υπεύθυνος εδώ? Κάποιος ξύπνιος? Τι βλέπω? Για δες. Ποιος θα το φανταζόταν ότι ο Ρατάξης ενδιαφέρεται για την αστρονομία? Τον τσάκωσα. Κατασκοπία. Πράγματι. Κι είναι ολοφάνερο ποιος είναι ο κατάσκοπος σε αυτήν εδώ την περίπτωση. Γεια σου, Κορνίλιους, τι σε φέρνει στο... Συλλάβετε τον, Τι? Μα εγώ ήρθα να σου... Σκασμός! Άλλο πάλι και τούτο. Θα προκαλέσεις διπλωματικό επεισόδιο, Ρατάξι. Οφείλω να συμφωνήσω, μεγαλειότατε. Μήπως το παρατραβάτε λίγο? Το παρατραβάω. Αν με βοηθούσε να νικήσω στον αυριανό αγώνα, θα το τραβούσα μέχρι και το φεγγάρι. Τι σόι επικεφαλής ασφάλειας, εσύ βρε κουραφέξαλο, θα έπρεπε να σε κάνω ακέφαλο ασφάλειας. Μα εξοχότατε. Άφησες ένα συνωμότη, ένα κατάσκοπο να περιφέρεται στην καρδιά του βασιλείου μου, απειλώντας την εθνική μας ασφάλεια. Βλάκα! Μα μεγαλειότατε, οι φρουροί ξεκουράζουν τα ματάκια τους. Και εσύ θα ξεκουραστείς μια για πάντα αν ξανασυμβεί κάτι τέτοιο. Θέλω να κάνεις το παλάτι απαραβίαστο. Δεν θα ανεχθώ κατασκόπους εδώ μέσα, πανίβλακα! Τουλάχιστον μέχρι να κερδίσουμε στο μεγάλο αγώνα. Αύριο. Ζητώ συγγνώμη, Κορνίλιους, αλλά η αυτού εξοχότης τον έχει πάρει αυτό τον αγώνα πολύ σοβαρά. Με είπε κατάσκοπο. Σου υπόσχομαι ότι θα πας σπίτι μετά το παιχνίδι, αύριο. Έλα εδώ. Έλα, λίγο ακόμα. Η προβασκίδα μου.
Γεια σας, παιδιά. Μπαμπά, μας αφήνεις να πάμε επίσκεψη στον Βίκτορ? Θέλει να μας δείξει το καινούριο του χαρταετό. Να πάτε, αλλά να είστε πίσω για το βραδινό. Λοιπόν, πάω να βρω το βασιλικό κυπούρο. Βάζει πάντα πολλές γαρδένιες στα μπουκέτα. Μα πού είναι αυτός ο Κορνίλιους? Αυτός τσιλιμπουρδίζει σε διπλωματικές αποστολές και εγώ μένω να φροντίζω εδώ μέχρι και την παραμικρή λεπτομέρεια. Ο Κορνίλιους καθυστέρησε πολύ. Έπρεπε να έχει γυρίσει εδώ και ώρα. Να πάρει. Μπράβο μου τελικά. Ο Ρατάξης ξεπέρασε κάθε όρια αυτή τη φορά. Και όλα αυτά για έναν αγώνα ποδοσφαίρου. Γρήγορα! Είναι η τελευταία λέξη της τεχνολογίας. Ασφάλεια με αλφα κεφαλαίο. Σχεδόν τελειώσαμε, ρινοκερότατε. Κανόνισαν να τοποθετηθούν πίνακες συναγερμού σε όλες τις πόρτες και τα παράθυρα. Υπάρχουν ανιχνευτές κίνησης στα πατώματα και στα ταβάνια, καθώς και πολλές παγίδες. Ωραία. Πολλές παγίδες. Αυτό είναι η λύση. Ολόκληρο το σύστημα συνδέεται στον παλιό πίνακα ελέγχου με αυτή την αυτόματη αμυντική μονάδα. Με αυτή τη συσκευή να επιβλέπει το παλάτι ή να είναι απαραβίαστο. Το εγγυώμαι. Ναι, αυτό είναι. Θα παίξουμε ζώνη με τους επιθετικούς να καλύπτουν από πίσω. Αχ, έκλεισε. Καλή τεχνολογία. Ως πού θα φτάσει πια? Πρόσεχε, Αλέξανδρε, θα χτυπήσει τον ατό μου. Μην ανησυχείς, έχω τον έλεγχο εγώ. Στο είπα. Όχι και το δικό μου. Μην ανησυχείς, είπε. Έχω τον έλεγχο, είπε. Τι κάνουνε τώρα αυτοί οι τύποι, Πόρτες ασφαλείας για το παλάτι, Βίκτορ. Ο μπαμπάς κάνει πιο καλό το σύστημα ασφάλειας. Κάτι είπε για κατασκόπους, παιδιά. Κατά. Πρέπει να δείτε όλα τα απίθανα μαραφέτια στο δωμάτιο ασφάλειας. Εμείς δεν έχουμε δωμάτιο ασφάλειας. Εσείς τι το χρειαζόσαστε, ξέρεις? Στο είπα, κατάσκοποι. Ούτε τέτοιους έχουμε. Πάμε να μας τα δείξεις λοιπόν, Βίκτορ. Δεν μ' αφήνουν, δεν επιτρέπεται, αφού λένε ότι είναι κρατικό μυστικό. Αφού ξέρεις ήδη γι' αυτό δεν είναι πια μυστικό, σωστά, Ναι, έχεις δίκιο. Ωραία λοιπόν, πάμε να τα δούμε, άντε. Εντάξει, αλλά ορκιστείτε ότι δεν θα πείτε τίποτα σε κανέναν. Δεν θα το πω σε κανέναν. Καλησπέρα, Ρατάξη. Μήπως είναι εκεί ο Κορνίλιους? Ο Κορνίλιους, τι δουλειά έχει εδώ πέρα ο Κορνίλιους, μπαμπάρ? Έφυγε πριν από ώρες για να σου δώσει μια πρόσκληση για τη δεξίωση μετά τον αυριανό αγώνα. Δεξίωση, καλή ιδέα, μπαμπάρ. Θα έχουμε πολύ όρεξη για γλέντι όταν κάνουμε σκόνη την ομαδίτσα σας. Ό,τι πεις, Ρατάξη. Είσαι σίγουρος όμως ότι δεν είναι εκεί? Και που θες να ξέρω εγώ, φύλακας του Κορνίλιους είμαι. Θέλω να πω, δεν μπορώ να θεωρηθώ υπεύθυνος για κάθε αποσταλμένο που χάνεται ψάχνοντάς με. Ζούγκλα είναι εδώ πέρα. Θα σου πω όμως τι θα κάνω, μπαμπάρ. Θα ρωτήσω τον Μπάζιλ μπας και τον είδε. Ρώτα τον και πες επίσης στα παιδιά ότι είναι ώρα να γυρίσουν σπίτι. Σύμφωνοι. Σε ευχαριστώ, Ρατάξη. Τώρα ανησυχώ πραγματικά για τον Κορνίλιους. Πού μπορεί να είναι? Ω, Θεέ μου. Πω, κοιτάξτε όλα τα φώτα και τα κουμπιά εκεί πέρα. Τι κάνουν? Κοίτα, είναι η πρώτη φορά που έρχομαι να τα δω. Ελάτε, πάμε ακόμα πιο κοντά. Βάζω στοίχημα πως αυτό είναι το κουμπί λειτουργίας. Μη! Παιδιά! Κορνίλιους! Τι κάνετε Τι κάνεις εδώ? εδώ? Όχι! Αχ, Λοιπόν, αν βάλουμε δυο αμυντικούς εδώ, τι θα γίνει?
κάποιος πρέπει να ενεργοποιήσει το νέο σύστημα ασφάλειας. Ω Θεέ μου! Κάποιος ενεργοποίησε το νέο σύστημα ασφάλειας! Δεχόμαστε επίθεση. Κάλεστε τη φρουρά. Φρουροί, καλέστε τους φρουρούς! Δεν είναι δοκιμή. Ψυχραιμία. Πυρκαταβούληση. Πού είναι ο Μπάζιλ? Δεν τον είδα πουθενά έξω κοντάτε. Χωρίς τον Μπάζιλ το σύστημα δεν μπορεί να κλείσει. Πήγαινε να τον βρεις πριν καμιά από τις παγίδες του μας τυράξει όλους στον αέρα. Και γίνουμε σκόνη. Μεγαλειότατε, γιούχου. Να μπω τώρα μέσα. Γιούχου. Αλέξανδρε, μη! Ναι, μην πατήσεις άλλα κουμπιά. Τι κάνεις, Κορνήλιους? Ετοιμάζομαι να στείλω ένα μήνυμα στον πατέρα σας. Με την κουβέρτα? Δεν καταλαβαίνω. Θα καταλάβεις, Πον, θα καταλάβεις. Και αν όλα πάνε καλά θα καταλάβει και ο Μπαβάρ. Ελπίζω να το δει ο Μπαβάρ. Πω, Κορνήλιους, πού έμαθες αυτό το κόλπο με τα υπτάμενα μηνύματα? Υπάρχουν πολλά που ξέρω που δεν ξέρεις εσύ πως ξέρω. Το ξέρω. Αυτό το κουμπί θα είναι. Όχι! Σε ευχαριστώ πολύ, Αλέξανδρε. Συγγνώμη. Πάλι. Οι γραμμές για το παλάτι του Ρατάξι δεν λειτουργούν. Μάλλον γιατί δεν πλήρωσε πάλι το λογαριασμό. Πώς σας φαίνεται το διακοσμητικό, μεγαλειότατε? Κομψότητα συνδυασμένη με αθλητικό πνεύμα. Καλά, καλά. Είμαι πολύ ανήσυχος, Μπαμπατούρ. Ο Κορνήλιος ακόμα να γυρίσει. Και ούτε τα παιδιά φάνηκαν εδώ. Μπαμπάρ, έλα να δεις κάτι. Τι είναι, μεγαλειότατε? Δεν είμαι σίγουρος, αλλά έρχεται από την κατεύθυνση του παλατιού του Ρατάξι. Μα αυτά είναι σήματα ναυτικής επικοινωνίας. Είναι ένα μήνυμα. Μπορείς να το διαβάσεις. Νομίζω πως λέει: τραβάω την άγκυρά μου, τα δίχτυα μου έχουν κολλήσει πάνω σε μία μαούνα. Μα περίεργο. Δεν βγάζει κανένα νόημα. Άσε να δοκιμάσω. Το ε σημαίνει θέλω να επικοινωνήσω. Και το β σημαίνει έχω πρόβλημα και χρειάζομαι επειγόντως βοήθεια. Το κ πρέπει να σημαίνει Κορνήλιους. Και βρίσκεται σε κίνδυνο. Όταν θα πέσει στα χέρια μου ο Μπάζιλ, θα τον εκάνω με τα κρομιδάκια. Όχου. Άφησα. Όχου, η μύτη. Αχ, κόρησα. Καλησπέρα, Βασιλιά Μπαμπάρ. Μπάζιλ, πού είναι ο Κορνήλιους και τα παιδιά? Λοιπόν, μην με παρεξηγήσετε, αλλά απλά δεν είμαι σε θέση να μιλήσω. Είναι μυστικό, κρατικό μυστικό. Πρέπει να δοθεί άδεια άρσης του απορρίτου. Μην μπλέκεις την κατάσταση με φλιαρίες. Πού είναι ο Ρατάξης? Επιτρέπετε, μεγαλειότατε, αυτά τα θέματα πρέπει να προσεγγίζονται διακριτικά και διπλωματικά. Ο βασιλιάς Μπαμπάρ έχει λόγους να πιστεύει πως, αντίθετα με τις συνθήκες που συνδέουν τις δύο χώρες, κρατάτε παράνομα στη φυλακή έναν αξιωματούχο μας. Αν είχα το ελεύθερο να αποκαλύψω πως ο Κορνήλιους κρατείται ως αποτέλεσμα πράξεων κατασκοπίας, θα το έκανα. Ωστόσο, καθώς ο Λόρδος Ρατάξης είναι κλεισμένος στο παλάτι λόγω ενός προβλήματος στο σύστημα ασφάλειας, αδυνατό να πάρω άδεια για να αποκαλύψω αυτή την πληροφορία. Εννοείς ότι όλοι είναι παγιδευμένοι μέσα? Σαν τα ποτίκια. Και πώς θα τους βγάλουμε έξω? Μόνο ο επικεφαλής ασφάλειας ξέρει το κρατικό μυστικό που απενεργοποιεί το σύστημα. Και ποιος είναι ο επικεφαλής? Εγώ. Κλείσε λοιπόν το σύστημα, Μπάζιλ. Θα το έκλεινα. Αν μπορούσα να πάω στο μυστικό δωμάτιο ασφάλειας, για το οποίο δεν πρέπει να ξέρετε. Αλλά εδώ βέβαια είναι το πρόβλημα, γιατί δεν μπορώ ούτε στο παλάτι να μπω. Καλά, ο Ρατάξης κάτι θα σκεφτεί. Είμαι βέβαιος ότι προσπαθεί να μπει στο δωμάτιο ασφαλείας, για το οποίο δεν πρέπει να ξέρω αυτή τη στιγμή. Ω Θεέ μου, ελπίζω όχι. Βλέπετε, έχω παγιδεύσει όλες τις εισόδους. Δεν θα συνιστούσα σε κανένα να δοκιμάσει να μπει ή να βγει από το παλάτι.